Πράσινο. Το πράσινο επιδρά πάνω μας σε ένα πολύ πρωτόγονο επίπεδο, γιατί όπου υπάρχει πράσινο, υποσυνείδητα μπορεί να σκεφτόμαστε ότι μπορούμε να βρούμε τροφή και νερό. Είναι το χρώμα της φύσης και γι' αυτό οι περισσότεροι από εμάς όταν είμαστε κοντά στο πράσινο, κοντά στη φύση δηλαδή υποσυνείδητα, νιώθουμε καλά. Είναι το χρώμα της ισορροπίας και της αρμονίας και φυσικά το θέλουμε στο χώρο μας. Ενδείκνυται για γραφείο, για σαλόνι και για υπνοδωμάτιο. Στο υπνοδωμάτιο ίσως να αποφύγουμε τα έντονα πράσινα που έχουν μέσα αρκετό κίτρινο, γιατί αυτό το κίτρινο διεγείρει και δεν χαλαρώνει. Βέβαια στην αντίπερα όχθη το πράσινο, σε λάθος τόνο, ας πούμε και υπερβολικά σκούρο αν είναι, μπορεί να μας φέρει το αίσθημα της ανίας και της στασιμότητας. Οπότε και εκεί πρέπει να προσέξουμε τον τόνο του πράσινου και σε τι βαθμό θα το χρησιμοποιήσουμε. Αλλά γενικά είναι ένα χρώμα που αγαπάμε να έχουμε στο χώρο μας.